Προκαλούν σοκ και ερωτήματα, Κατερίνα, γιατί χιλιάδες κακοποιοί, οι οποίοι έχουν κατηγορηθεί για ασέλγειες, έχουν κατηγορηθεί για βιασμούς, για ληστείες, ακριβώς βρίσκονται έξω και δεν τηρούν τους όρους αποφυλάκησης. Πάμε λοιπόν να δούμε τα στοιχεία. Μόνο στα τμήματα ασφαλείας της Αθήνας θα πρέπει να δίνουν το παρόν 1 με 3 φορές κάθε μήνα 9.800 άτομα. Είναι άφαντοι οι 2.600 από αυτούς. Πάμε να δούμε πιο συγκεκριμένα. Στο τμήμα ασφαλείας του Αγίου Παντελεήμωνα οφείλουν να εμφανίζονται 2.300 άτομα. Είναι άφαντοι οι 1.150, δηλαδή η μισή. Πάμε στο τμήμα ασφαλείας Κολονού. Οφείλουν να εμφανίζονται εκεί 630, άφαντοι οι 250, και στο τμήμα ασφαλείας της Κυψέλης εμφανίζονται οι 500 από τους 1.500. Πάμε να δούμε και την κάρτα που έχουμε ετοιμάσει από τα τμήματα ασφαλείας της Δυτικής Αττικής. Εκεί πρέπει να δίνουν το παρόν 6.140 άτομα. Αγνοείται η τύχη, Κατερίνα, 700 κακοποιών. Εδώ πρέπει να σου πω ότι η αστυνομία λέει ότι ενημερώνει κάθε δίμηνο ή τρίμηνο εγγράφος την εισαγγελία. Ναι, και είναι ένα πολύ σοβαρό ζήτημα, διότι όλοι αυτοί αφήνονται ελεύθεροι με περιοριστικούς όρους, οι οποίοι δεν τηρούνται, και πραγματικά δεν είχαμε εικόνα ότι είναι τόσο μεγάλος ο αριθμός αυτών που δεν τηρούν τους περιοριστικούς όρους.